σου ρε. Ακούμα το ρε. Πρέπει να δω. Γιατί. Βλέπω ανάρτηση. Είναι φοβερό έτσι. Ναι, είναι φοβερό έτσι. Δεν καταλαβαίνω γιατί... Τι είναι αυτό Νίκο που φέρες? Για να παίζεις αστείο. Αστείο είναι. Εν τω μεταξύ, για να δω ρε Σάββατο. Μόνος ο δικός σου που θέλω να... Για να δω. Μισό λεπτό να τα κουμπίσω κι εγώ. Άσε μαλακίες, έλα, βγάλ' το χέρι σου. Βάλ' το στη μύτη σου εσύ. Στη μύτη σου. Τζα! Τίποτα, μόνο 40 αράβει. Αφήσεις τις μαλακίες, έπισε το μοιράτη. Μήπως πού βρέθηκε αυτός εδώ. Τώρα δεν σ' Για βάλτε στο Κουτσόπουλο τη μύτη που είναι πιο μεγάλη. Κουτσόπουλο αλλού πρέπει να το βάλει. Τώρα δεν σ' εδώ πέρα. Γεια σου, Μάστορα, τι έγινε. Κάτσε λίγο, Άγγελε, κάτσε λίγο. Βάλτε το λίγο στο κουτελό σου. Βάλ' το λίγο στο κουτελό σου. Βάλ' το στο κουτελό σου. Όχι, δεν κάνω. Ναι, ναι, Άγγελε, βάλ' το κι εγώ. Ορίστε να. Άκου να λες. Βάλ' το λίγο. Τι κάνεις? Και που θα το βάλω τι θα Εγώ το βάζω στη μύτη μου και κοίτα. Έχει κουμπί από πίσω μου, ωραία. Ωραία. Κάτσε, ρε. Πάρ' το εσύ, μην πατήσεις κανένα κουμπί, εγώ το βάζω στη μύτη μου. πάνω Κοίτα, σου, μύτη άναψε. Φως άναψε. Ωραία, βάλ' το εσύ τώρα στο Κουτσόπουλε, κουτελό. βάλτε στη μύτη σου. Άσο κουτσόπουλο. Βάλτε το, βάλτε. Άγγελε, δεν παθαίνεις τίποτα, είναι τσεκαρισμένο. Α, δεν ανάβει τώρα. Βάλτε. Δεν πατάς καλά το κουμπί, ρε, γι' αυτό. Εμένα ξυπανάβει. Φίλε μου, ότι δεν ανάβει πουθενά αλλού, μόνο κότελο και μου... Πάρ' το. Κάτω, ό,τι θες. Στο πουλί. Ω!